Σήμερα, στην κουζίνα του Busy Cook, φτιάχνουμε μία δυναμωτική σούπα με καρότα, ginger και κόκκινη φακή, για να μας ζεστάνει τις κρύες αυτές οι μέρες. Ξεκινάς με τα καρότα, που αφού τα πλύνεις και τα ξεφλουδίσεις, τα κόβεις σε μικρά κομμάτια, για να βράσουν πιο γρήγορα. Συνεχίζεις με το κρεμμύδι, που το ψιλοκόβεις, από το σκόρδο θα πάρεις 3 σκελίδες και κόβεις σε λεπτά κομμάτια. Το ginger, ενδεικτικά μπορείς να κόψεις ένα κομμάτι περίπου 4 εκατοστά, αλλά μπορείς να βάλεις ή μικρότερη ή μεγαλύτερη ποσότητα. Αν δεν έχεις φρέσκο, μπορείς να χρησιμοποιήσεις μία κουταλιά γλυκού σε σκόνη. Χυμό πορτοκαλιού, είτε φρεσκοστημένο είτε από μπουκάλι, που θα δώσει μία απίστευτη φρεσκάδα στο φαγητό. Και το λεμόνι, που θα πάρουμε λίγο από το χυμό του. Για να κάνεις τη σούπα και πιο θρεπτική, προσθέτεις μία κούπα κόκκινη φακή, που την ξεπλένεις πρώτα καλά-καλά κάτω από άφθονο νερό. Σε μέτρια, προς δυνατή φωτιά σε μια κατσαρόλα ζεσταίνεις λίγο ελαιόλαδο, ρίχνεις το κρεμμύδι και σοτάρεις για 4 με 5 λεπτά μέχρι να μαλακώσει. Στη συνέχεια προσθέτεις τα υπόλοιπα υλικά, το σκόρδο, το ginger και τα καρότα. Ανακατεύεις και σοτάρεις για ακόμα 3 με 4 λεπτά. Σβήνεις με το χυμό πορτοκαλιού και προσθέτεις το γάλα καρύδας από κονσέρβα, το ζωμό λαχανικών και τις φακές. Μόλις το φαγητό αρχίσει να βράζει, χαμηλώνεις τη φωτιά και σιγοψύνεις για περίπου 30 με 35 λεπτά. Μέχρι να μαλακώσουν τα καρότα. Μόλις σβήσεις τη φωτιά, προσθέτεις το χυμό λεμονιού, καθώς και αλάτι με πιπέρι. Και η σούπα είναι έτοιμη να την απολαύσεις. Αν όμως τη θέλεις βελουτέ όπως και εγώ, τότε χτυπάς με ραβδομπλέντερ μέχρι να γίνει λία. Σερβίρεις σε βαθύ πιάτο και μπορείς από πάνω να ρίξεις λίγη φυτική κρέμα γάλακτος, φρεσκοτριμμένο πιπέρι
και λίγα φύλλα μαϊντανού ή κόλιανδρου. Απαραίτητο συνοδευτικό, ένα κομμάτι τραγανιστού ψωμιού. Ελπίζω να σε ζέστανα για λίγο σήμερα. Μην ξεχάσεις να μου δώσεις ένα like αν σου άρεσε το απόψινο βίντεο και μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο Busy Cook και να πατήσεις το κουδουνάκι υπενθύμησης για να ξέρεις πότε ανεβάζω νέο βίντεο. Καλή όρεξη!